Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης, είμαι λογιστής αλφατάξης και οικονομολόγος και είμαι ο ιδρυτής της εταιρείας etymologies.eu. Η εταιρεία μας έχει δημιουργήσει 2 πλατφόρμες για την κάλυψη των αναγκών όλων των ελληνικών επιχειρήσεων έναντι των φορολογικών υποχρεώσεών τους, αλλά και των υποχρεώσεων που έχουν δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα προς την επιθεώρηση εργασίας. Η πρώτη πλατφόρμα μας είναι η app.etymologies.eu. Απευθύνεται σε όλους τους επαγγελματίες για την έκδοση των παραστατικών τους. Μέσω αυτής της πλατφόρμας όλοι οι επαγγελματίες από οπουδήποτε και αν βρίσκονται, είτε στο γραφείο τους είτε στο δρόμο, μπορούν εύκολα και γρήγορα να εκδίδουν τα παραστατικά τους από οποιαδήποτε συσκευή που έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο. Η πλατφόρμα μας μπορεί να καλύψει όλες τις ανάγκες ηλεκτρονικής τιμολόγησης, είτε είναι προσλιανική, καθώς έχουμε διασύνδεση με πάροχο, είτε είναι χονδρικής, με απευθείας αποστολή στο MyData, είτε μέσω παρόχου. Και τελευταία έχουμε αναπτύξει και τη δυνατότητα τιμολόγησης και διαβίβασης μέσω παρόχου B2G για κρατικούς φορείς δημοσίου. Η δεύτερη πλατφόρμα μας είναι η ψηφιακή κάρτα εργασίας, ergani.etymologies.eu, μέσω της οποίας όλες οι επιχειρήσεις που διαθέτουν προσωπικό μπορούν να καταγράφουν την έναρξη και λήξη εργασίας των εργαζομένων τους με απευθείας διαβίβαση στην επιθεώρηση εργασίας. Με αυτόν τον τρόπο καλύπτουν όλες τους τις υποχρεώσεις έναντι του ελληνικού κράτους όσον αφορά το MyData και την επιθεώρηση εργασίας.